εσύ, πολύ ωραία. Έτσι, έτσι, εσύ, μπράβο. Κι άλλο. Έτσι, κι άλλο, μπράβο. Έτσι, συνεχίζεις. Και πόδια, πολύ ωραία. Πάρε ποδάκια. Μπράβο. Πάρε ποδάκια. Μπράβο, συνέχισε, συνέχισε, έτσι, μπράβο. Μπράβο. Και πόδι τελείωμα. Και πόδι τελείωμα. Χέρια πόδι. Και πόδι τελείωμα. Έτσι, μπράβο. Τελείωσαμε τα πόδια του. Ό,τι κάνεις με τα πόδια στην μέση. Μπράβο, μπράβο. Έτσι, μπράβο. Έτσι, μπράβο. Κι άλλο, μπράβο, κι άλλο. Πολύ ωραία. Μπράβο, κι άλλο. Γόνατο, κι άλλο. Έτσι, μπράβο. Μπράβο, Μάριο. Πάρε low, ωραία. Εντάξει, χαμηλά. Πάρε χαμηλά, έτσι, μπράβο. Κι άλλο, γόνατο, έτσι, μπράβο, πολύ ωραία. Κι άλλο, εσύ, μπράβο, εσύ, πολύ ωραία. Έτσι, και χέρια. Άσπρη γωνία. Μπράβο. Πάρε χαμηλά, ωραία. Μπράβο, το πόδι τελείω, έτσι. Μπράβο. Πάρε χαμηλά, μπράβο. Χαμηλά, κι άλλο. Έτσι. Μπράβο, ωραίο, γεμάτο. Τα γόνατά σου. Μπράβο. Μπράβο, γόνατο. Κι άλλο, μπράβο, εσύ, γόνατο. Μπράβο. Και ψηλά, τον αγώνα σου ψηλά. Έτσι, τον αγώνα σου ψηλά, πολύ ωραία. Έτσι, γόνατο, μπράβο. Και πόδια. Και τις κλωτσιές. Έτσι, μπράβο, τα πόδια σου χαμηλά. Μπράβο. Μπράβο, εσύ, το πόδι. Έτσι, μπράβο, συνεχίζεις εσύ. Πολύ καλά. Εντάξει, πολύ ωραία. Συνεχίζεις, πολύ ωραία. Έτσι, μπράβο, εσύ, πολύ ωραία. Τα χέρια σου. Έτσι, μπράβο, τα χέρια σου, πολύ ωραία. Συνέχισε τα χέρια σου. Έτσι, μπράβο, τα χέρια σου. Πολλά, τα χέρια σου. Συνέχεια, Μάριο, εσύ, Μάριο, τα χέρια σου. Συνέχισε, Μάριο, πίεσε του. Πίεσε του, μπράβο.
Γόνατα, γόνατα. Εσύ, πίεσε την, κοντά, εσύ. Έτσι, μπράβο, κι άλλο, τα πόδια σου. Κι άλλο, εσύ. Πίεσε την, μπράβο. Είναι ο Νικήτας, ναι, ο Νικήτας. Έξω, παρακαλώ. Μπράβο, το πήρες, έτσι μπράβο. Έτσι μπράβο, εσύ έτσι μπράβο. Τα χέρια σου, μπράβο, εσύ, μπράβο. Κι άλλο, μπράβο, κι άλλο. Πιάσε εκεί. Έτσι, κι άλλο. Μπράβο, έτσι. Πίεση. Μπράβο, πίεσε. Έτσι, πίεσε τα χέρια σου. Εκεί την στη γωνία, έτσι μπράβο. Εσύ, μπράβο. Κι άλλο. Και τα πόδια τελειώνουν. Τελείωσε με πόδια, έτσι μπράβο. Κι δυνατά, έτσι μπράβο. Εσύ, έτσι μπράβο. Έτσι μπράβο. Μπράβο, πολύ ωραίο. Μόνο το κι άλλο. Ναι, κλώτσα. Πάμε, τα χέρια σου, έλα κάτω, μπράβο, εσύ. Μπράβο, κι άλλο, τα χέρια σου, μπράβο. Πιο δυνατά, έτσι, κι άλλο, πιο δυνατά, εσύ. Έτσι, μπράβο, κι άλλο, μπράβο σου Μάριο, πίεσε την εκεί, έτσι, μπράβο, πίεσε την, εσύ, εκεί, δυνατά. Μάριο, εκεί, δυνατά, πήγε. Έκανε ευθυνίες, ανέβασε... Πίεσε. Εσύ, έτσι μπράβο, κι άλλο, εκεί κι άλλο, χέρια, συνέχεια, χέρια. Τα χέρια σου, δούλεψε, πίεσε. Μπράβο.